Καλησπέρα. Σήμερα θα μιλήσουμε για έναν από το πιο επιδραστικό δίσκο όλων των εποχών, το Son of Mercy των Slayer. Ένας από τους πρώτους thrash metal δίσκους. Εγώ θα έλεγα και από εκείνους τους δίσκους που χαρακτηρίζονται και σαν black thrash. Έτσι. Ο οποίος κυκλοφόρησε μάλλον το Δεκέμβριο του 1983, λίγο μετά από το Kill 'Em All των Metallica. Να πούμε ότι αυτός ο δίσκος κυκλοφόρησε από την Metal Blade, όπως είναι γνωστό. Ο Brian Slagel είχε δει τους Slayer σε κάποια ζωντανή τους εμφάνιση να εκτελούν ένα κομμάτι των Iron Maiden και τους πρότεινε να εμφανιστούν σε μια συλλογή, τη γνωστή τη Metal Massacre, νομίζω στη νούμερο 3 ήταν, δεν θυμάμαι καλά, το Aggressive Perfector, όπως είπαμε, ένα Venom κομμάτι, και κατόπιν ηχογραφήσανε το 1983, όπως είπαμε, τέλη του 1983, το Son of Mercy. Και μπορούμε να πούμε ότι αυτός ο δίσκος τότε, όταν κυκλοφόρησε, προκάλεσε διάφορα ανάμεικτα συναισθήματα. Ο μεταλλικός τύπος το υποδέχτηκε διφορούμενα, δηλαδή ας πούμε το Metal Forces το αποθέωσε, ενώ το γνωστό μας Dave Dixon, τον οποίο κάνω αναφορά στο βίντεο με το King Diamond, εκείνη την συνέντευξη, ο Dave Dixon λοιπόν, ο οποίος τον έθαψε, ας το πούμε, το δίσκο, μάλλον δεν κατάλαβε τι ακριβώς άκουσε, τι ακριβώς έσκασε στο κεφάλι του, και εδώ πέρα, όπως βλέπετε εδώ λοιπόν, έχω την έκδοση την Gatefold εδώ, με το πασίγνωστο εξώφυλλο για τους τραγωνίστες. Εδώ το πιστόφυλλο, εδώ το Gatefold μέσα, το οποίο περιέχει διάφορες φωτογραφίες από την περιοδεία του group, τις πρώτες περιοδίες του group, με τους στίχους, και έχει και ένα πόστερ. Βλέπουμε εδώ, καθώς βλέπουμε το πιστόφυλλο, παρατηρούμε ότι οι ίδιοι Slayer μπορούν να παραλληλιστούν με μια μετέπειτα black metal μπάντα, έτσι. Το όλο στιλιστικό, έτσι, θέμα παραπέμπει ακριβώς σε μια μεταγενέστερη black metal μπάντα. Θα μιλήσουμε και αργότερα για τον ήχο. Όσον αφορά το εξώφυλλο, το logo, από ό,τι λέει και ο ίδιος ο Dave Lombardo, είναι μια δικιά του επινόηση, αιχμηρή, μιλιταριστική θα λέγαμε. Το όλο εξώφυλλο και η 5α είναι δημιουργία ενός ανθρώπου, ο οποίος βοήθησε στην πρώτη περιοδεία του Slayer. Ο γιος του μάλλον βοήθησε τους Slayer στο φωτισμό, αν δεν κάνω λάθος, και ο ίδιος ανέλαβε να φιλοτεχνήσει το εξώφυλλο. Λοιπόν, παρατηρούμε κάποιες λεπτομέρειες. Η πολεμική διάθεση του group που ακριβώς εμφανίζεται ήδη από το εξώφυλλο, σε προδιαθέτει για το τι θα ακούσεις.
ο Σατανάς ο οποίος εδώ παρουσιάζεται σαν πολέμαρχος, έτσι. Ένα βασικό στοιχείο για το μετέπειτα War Metal και για το Black Metal βέβαια και για το λεγόμενο War Metal. Okay. Λοιπόν, ο Σατανάς έχει τραβήξει το πέμπτο σπαθί και είναι έτοιμος για την καταστροφή του κόσμου, έτσι. Το Αρμαγεδόνα, όπως θέλετε πείτε το, έτσι, ένα μηδενιστικό τελείως φιλοσοφικό θέμα. Ο δίσκος δεν αφήνει κανένα περιθώριο, καμία ανάπαυση. Τα πάντα μιλάνε για την καταστροφή αυτού του άθλιου κόσμου. Λοιπόν, θα κάνουμε λίγα λόγια, μια μικρή αναφορά στα κομμάτια του δίσκου, έτσι. Εγώ θα έλεγα ότι είναι και κάπως ένας concept δίσκος. Οι κιθαριστικές ιδέες των Hanneman και το King πραγματικά συνδυάζονται υπέροχα. Οι ιδέες συνδυάζονται με την έννοια ότι οι ιδέες του King είναι πιο πολύ της σατανικής θεματολογίας, ενώ οι ιδέες του Hanneman είναι πιο πολύ στη μιλιταριστική βία και στον πόλεμο. Ξέρουμε ότι ο Hanneman ήταν ένας μελετητής της παγκόσμιας πολεμικής ιστορίας, ειδικά του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, και αυτές οι συνδέσεις συνδυάζονται υπέροχα. Όπως θα συνδυαστούν και στο logo των Slayer, έτσι, με το Αετό και με την πεντάλφα πάλι. Ο Αετός κρατάει μάλιστα και το πέμπτο σπαθί. Και εδώ και εκεί συνδυάζονται πάλι οι αντίθετες απόψεις για κάποιους, τον King και Hanneman. Το φωνητικό στυλ του Αράγια είναι εξωφρενικό και οι στίχοι παραπέμπουν στην καταστροφή του κόσμου από τον Σατανά. Αυτό είναι το γενικότερο concept του δίσκου. Μια ιδέα βέβαια παρμένη και από τους Venom, αλλά εδώ αναπτύσσεται σε πιο γερά θεμέλια, θα λέγαμε. Ο ίδιος ο Αράγια έχει πει ότι το μουσικό στυλ του Slayer ήταν μια μίξη μεταξύ των Venom, Judas Priest, Iron Maiden και Merciful Fate. Εγώ θα έλεγα ότι είναι, και σύμφωνα με το King, έτσι, εγώ θα έλεγα ότι είναι πιο μοχθηρή Iron Maiden. Όσο και αν ακούγεται αυτό κάπως για ένα thrash το οποίο έπαιξε ένα πρωτόλιο black thrash, είπαμε, αυτή είναι αλήθεια, γιατί συνδυάσανε πάρα πολλά στοιχεία όπως και τα πρώτα thrash της εποχής, έτσι. Συνδυάσανε πάρα πολλά στοιχεία με το New Wave of British Heavy Metal και με μια γερή δόση punk, όπως ακριβώς ήταν το New Wave of British Heavy Metal, έτσι, με μια γερή δόση punk, όπως είπαμε, έτσι. Βγήκε αυτός ο ήχος, ο πρώιμος μάλιστα ήχος του thrash. Ενώ η Metallica θα λέγαμε ότι περίπου πάνω κάτω παίζουν εκείνη την περίοδο, μιλάμε τώρα, έτσι. Είναι όμοιος ο ήχος με αυτόν τον Slayer. Εν τούτης, η Metallica, ενώ έχουν και αυτοί τα σκοτεινά τους θέματα, τη σπινταριστή τους μουσική και όλα αυτά, πολύ επηρεασμένοι και αυτοί από το New Wave of British Heavy Metal, εν τούτης δεν έχουν την μοχθηρία των Slayer. Εδώ είναι το βασικό στοιχείο για το οποίο θα πρέπει να μιλήσουμε. Είναι η μοχθηρία των Slayer η οποία κάνει την διαφορά. Και βέβαια και η καθολοκλήρου σατανιστική στίχη. Και το πολεμικό, αυτό το πολεμικό απαράμιλο στυλ, το οποίο μέχρι σήμερα δεν έχει καταφέρει να αντιγραφεί. Εδώ θα πρέπει να πούμε
ότι αυτό το άλμπουμ αποτέλεσε και βάση για το απίστευτο Seven Churches των Possessed. Οι Possessed πήραν αυτά εδώ τα διεστραμμένα, τα κιθαριστικά θέματα, όλη αυτή τη δυσαρμονία, έτσι, και την αναπτύξανε και εκείνοι ακόμα περισσότερο. Λοιπόν, πάμε να δούμε έτσι με λίγα λόγια. Evil Has No Boundaries. Εδώ συμμετέχει ο Jim Hoglan, τον γνωστό εκείνο μεγάλο drummer, έτσι, τον Dark Angel, κάτω με και άλλων συγκροτημάτων, ο οποίος συμμετέχει στο refrain του Evil, εκεί που λένε όλοι μαζί Evil, My Words Defy κλπ. Επόμενο The Antichrist, τι να λέμε τώρα, έτσι, εδώ γίνεται μια ψυχολογική ανατομία μια ψυχολογική επισκόπηση του Αντιχρίστου και η τρομερή φράση στο τέλος Eternal My Soul Will Rot, κατευθείαν παρμένη από τους Venom. Το solo θυμίζει Dave Murray τον Iron Maiden, ασυζητητή. Die by the Sword. Τι να λέμε τώρα και εδώ. Satan watches all of us, έτοιμος για επίθεση. Fight till death, και εδώ η ίδια θεματολογία μέχρι το τέλος, έτοιμη για επίθεση. Prepare for attack, your body will burn, endless war, there's no return. Αμήλικτη στίχη πραγματικά. Phases Slayer, ένα από τα καλύτερα intro σε όλη την ιστορία του metal. Metal Storm Phases Slayer. Στην ουσία είναι δύο κομμάτια. Είναι το Metal Storm, το οποίο λειτουργεί σαν intro. Έτσι, τι να πούμε τώρα για αυτό το intro. Πραγματική καταιγίδα, μεταλλική καταιγίδα. Πέφτει πάνω στα κεφάλια μας, στην κυριολεξία. Black Magic. Τώρα τι να πω για αυτό το κομμάτι. Ο ορισμός του Black Thrash. Εδώ ο τύπος δεν μπορεί να ξεφύγει από τη μαύρη μαγεία, που κάποιοι το έχουν ασκήσει προφανώς. Πάμε Tormentor, κλασική θεματολογία. Εκείνος απροσδιόριστος τρόμος σε κάποια σκοτεινή οδό μιας αχανούς πόλεως. Περνάμε The Final Command. Και αυτό η ίδια θεματολογία. Ο Σατανάς έτοιμος να καταστρέψει αυτόν τον άθλιο κόσμο. Machine gun fire, blood never level higher. Visions of torture and terror to all, ready for battle awaiting the final command. Blitzkrieg tactics of the German command. Εδώ φαίνονται οι επιρροές της μελέτης του Χάνεμαν, έτσι. Αν και η στίχη είναι και του King, εγώ τολμώ να πω ότι εδώ υπάρχει μια επιρροή από τον Χάνεμαν, έτσι, οι οποίοι υπενθυμίζουν αυτή την αστραπία τακτική, έτσι, του γερμανικού στρατού κατά το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Περνάμε στο Cryonics. Ούτε η κρυονική μπορεί να σώσει αυτό το άθλιο πλάσμα που ονομάζεται άνθρωπος. Ένα από τα πιο Iron Maiden κομμάτια του δίσκου. Έτσι παραπέμπει στο Phantom of the Opera, πραγματικά. Να πω κάτι που ξέχασα να πω στο The Final Command, το οποίο η εισαγωγή του τι είναι? Είναι το Transylvania των Iron Maiden. Λοιπόν, προχωράμε και ο δίσκος κλείνει με το Son of Mercy. Εντάξει, ο δίσκος κλείνει με ένα καταιγιστικό ακόμα κομμάτι. Δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα περισσότερο. Η έκδοση μάλιστα που έχει και δύο, μάλλον να δω, έχει και 3 bonus κομμάτια. Το Aggressive Perfector που είπαμε ότι μπήκε στην Metal Massacre συλλογή του Brian Slager.
και έχει και το το Chemical Warfare από το Haunted the Chapel. Λοιπόν, όπως είπαμε, η μουσική ηχητικά είναι πιο μοχθηρή Iron Maiden. Η στίχη είναι καθαρά στο στυλ των Venom και ακόμα πιο πολεμική, όπως προείπα. Αυτός ο δίσκος για μένα δεν ξεπεράστηκε ποτέ, ούτε και από τους ίδιους τους Slayer. Θα προτιμούσα κιόλας να βγάζαν ένα-δύο δίσκους ακόμα σε αυτό το στυλ. Αλλά η εξέλιξη ήταν πολύ απότομη. Ήδη στο Hellowitch βλέπουμε ότι οι Slayer έχουν αφήσει στην άκρη τη μελωδία, έχουν αρχίσει να παίζουν αυτό το χαρακτηριστικό thrash metal τους. Μάλιστα ήταν και μέγιστη επιρροή και για το death metal. Τώρα, να βάζαμε μια ταμπέλα σε αυτό το δίσκο, εγώ θα το έλεγα black thrash. Άλλοι μπορούν να το πούνε ένα πιο speed new wave of British heavy metal, και αυτό δεκτό. Άλλοι το κατατάσσουν, όπως και εγώ βέβαια, στο πρώτο κύμα το black metal, γιατί όχι. Έτσι, όπως είπαμε, και όλη η μουσική και η θεματολογία, αλλά και το όλο στυλ, έτσι, δεν είναι και μακριά από το black metal όπως το ξέρουμε σήμερα. Ο Fenrir στο Dark Throne το έχει χαρακτηρίσει και αυτός new wave of British heavy metal και black metal. Πάρα πολλοί μουσικοί έχουν επηρεαστεί, έτσι. Δεν μπόρεσε να αντιγράψει κανείς αυτό το δίσκο, όπως είπαμε, ούτε το κιθαριστικό στυλ, το οποίο είπαμε ότι είναι δυσαρμονικό, είναι δύστροφο, είναι μοχθηρό, είναι κλειστοφοβικό. Και οι Possessed μόνο θα έλεγα ότι και το πλησιάσανε, αλλά οι Possessed είχαν και το εξελίξανε και σε ένα δικό τους ήχο περισσότερο. Αλλά η βάση όμως του ήχου του Possessed, το Seven Churches, είναι αυτός ο δίσκος. Βέβαια οι Slayer, εντάξει, μετέπειτα εγώ τους Slayer τους παρακολούθησα και μέχρι το Seasons in the Abyss, έτσι. Μετά δεν τους παρακολούθησα, όπως δεν παρακολούθησα και πολλά άλλα group, γιατί και η Metallica και η Slayer και η Iron Maiden και η Judas Priest αρχές της δεκαετίας του 90 πραγματικά χάσανε την έμπνευσή τους και για πάρα πολλά χρόνια ακόμα, έτσι. Νομίζω ότι ποτέ δεν επανήλθαν σε αυτά τα στάνταρ. Θα πείτε και λόγω κούρασης και λόγω ηλικίας, η έμπνευση κάπου είχε χαθεί. Αλλιώς είναι όταν είσαι νέος και ξεκινάς με κάβλα που λένε, έτσι, και είσαι έτοιμος να γαμίσεις σε εισαγωγικά τον κόσμο όλο. Το ίδιο πάθανε και οι Slayer. Δηλαδή ό,τι βγάλανε στη δεκαετία του 80 ήταν αυτό που θα το ονομάζαμε σαν τα μνημεία του thrash metal, έτσι. Και αυτά που βγάλανε βέβαια η Metallica, επειδή βέβαια μετά το Just for All δεν έχουν καμία σχέση πλέον, να το πούμε και αυτό. Και να πούμε δύο λόγια εδώ για την ατμόσφαιρα των Slayer σε αυτό το δίσκο. Όπως είπαμε ότι είναι σατανιστική και πολεμική. Να πούμε επίσης ότι η στίχη είναι το King και το Hanneman, όπως και η μουσική, όπως αναφέρει και εδώ ο δίσκος.
δίσκος είναι από μόνος του μια τελετουργία. Δηλαδή η ατμόσφαιρα είναι αρκετά πιστική, θα έλεγα. Δεν χρειάζεται να έχεις γνώσεις πάνω στον αποκρυβισμό και στον σατανισμό περίπλοκες για να αποδώσεις τέτοιον ήχο. Σε συνδυασμό και με τα live είπαμε ότι είναι μια τελετουργία, έτσι. Πραγματικά τα λέγαμε, μπορεί να ασκήσεις και μαύρη μαγεία. Η μουσική παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, οι ρυθμοί όλα, και είναι από μόνη της εδώ μια τελετουργία. Δεν θα το επεκτείνω περισσότερο αυτό το θέμα. Όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Δεν πιστεύω δηλαδή ότι παραλαμβάνω ότι επειδή δεν κατέχεις περίπλοκα θέματα πάνω στον αποκρυφισμό και στον σατανισμό, ότι δεν μπορείς να δημιουργήσεις αυτή την ατμόσφαιρα. Δοκιμάστε να ακούσετε αυτό το δίσκο το βράδυ με κλειστά φώτα, όχι στο σπίτι, κάπου έξω, κανένα δάσος, να παρατηρήσετε τι συναισθήματα δημιουργούνται. Εδώ να πούμε ότι, να ανοίξω και μια παρένθεση, ότι ο Σατανάς, ο οποίος εδώ παρουσιάζεται σαν πολέμαρχος, ο Σατανάς, εκείνος ο αποδιοπομπαίος τράγος, έτσι, τι είπαμε ότι συμβολίζει? Την ανυπακοή απέναντι στο Θεό και κατ' επέκταση την ανυπακοή απέναντι σε κάθε είδους γήινη εξουσία. Δηλαδή να ακούσεις τώρα γκρουπ όπως από τους Venom, ας πούμε, έτσι, ακούσουμε μετά Slayer, Metallica, Exodus. Στη Γερμανία η Sodom, Destruction, Creator, όλοι αυτοί ήταν τσαντισμένοι. Ήταν παιδιά της εργατικής ή της μικροαστικής τάξης. Ήταν τσαντισμένοι, θυμωμένοι. Θέλανε να καταστρέψουν αυτόν τον κόσμο. Γι' αυτό και η μουσική βγαίνει τόσο οργισμένη. Δεν τον γουσταράνε αυτόν τον κόσμο. Δεν θέλανε μάλλον να τον βλέπουν στα μάτια τους. Άρα λοιπόν για αυτά τα γκρουπ ο Σατανάς ήταν ένα σύμβολο αντίστασης, ένα σύμβολο αντίδρασης, έτσι, χωρίς να παραβλέπουμε βέβαια την αποκρυφιστική διάσταση του όλου θέματος. Αυτά με λίγα λόγια. Όπως είπαμε, Son of Mercy, αξεπέραστος. Κανείς δεν έχει καταφέρει ούτε καν να τον αντιγράψει, παρά μόνο, όπως είπαμε, στους Possessed, στους οποίους αναφέρθηκα προηγουμένως. Αξεπέραστος και από αυτούς τους ίδιους. Η παραγωγή βέβαια δεν ήταν και η καλύτερη, αλλά ειδικά στα drums του Dave Lombardo κάτι είχε παιχτεί εκεί με τα κύβα, αλλά δεν ξέρω τι είχε παιχτεί. Παρ' όλα αυτά, αυτό το πρωτόλιο αίσθημα της δύναμης του πολέμου και της καταστροφής, όχι της δημιουργίας, μόνο καταστροφή. Εδώ δεν υπάρχει τίποτα άλλο, ούτε δημιουργία ούτε τίποτα, μόνο καταστροφή. Μόνο το κακό είναι για να κυριαρχεί στη γη και τίποτα άλλο. Λοιπόν, αυτά. Χαιρετώ και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.